Πολύ καλησπέρα. Με συγχωρείτε, πολύ καλησπέρα σε όλους σας. Εδώ είμαστε λοιπόν στην εκπομπή Πρώτο Σκόρερ, ραδιόφωνο του NSTV. Παρέα εδώ όπως κάθε Παρασκευή απόγευμα, Ανδρέας Λεκάκης στο μικρόφωνο του διαδικτυακού ραδιοφωνικού σταθμού της πόλης. Όπως πάντα θα ασχοληθούμε με την αθλητική επικαιρότητα. Καλησπέρα σε όλους. Σήμερα Παρασκευή 21 Μαΐου, μεγάλη γιορτή. Κωνσταντίνου και Ελένης γιορτάζουν πάρα πολύ, μισή Ελλάδα ουσιαστικά. Χρόνια πολλά στους εορτάζοντες. Καθώς σιγά σιγά ετοιμάζει να μας αποχαιρετήσει και ο Μάιος, τι 10 μέρες μείνανε μέχρι να μπει και επίσημα το καλοκαίρι, να ξεκινήσει ο Ιούνιος. Και αθλητικά αυτό σημαίνει ότι, το έχουμε πει και άλλες φορές, πως πάντα στο Μάιο βρισκόμαστε στην τελική ευθεία όλων των πραγμάτων. Περισσότερο με ποδόσφαιρο θα ασχοληθούμε σήμερα εδώ σε αυτή την εκπομπή, γιατί έχουμε τις τελευταίες αγωνιστικές στα μεγάλα πρωταθλήματα. Έχουμε το μεγάλο τελικό κυπέλλου μεταξύ του Ολυμπιακού και του ΠΑΟΚ αύριο στις 9 η ώρα στο Ολυμπιακό Στάδιο. Και ξαναλέω ότι ο Μάιος είναι ο μήνας όπου κρίνονται τα πάντα στον αθλητισμό. Το επόμενο Σαββατοκύριακο έχουμε φυσικά τον μεγάλο τελικό του Champions League. Την επόμενη εβδομάδα το τελικό του Europa League. Και στο μπάσκετ έχουμε βέβαια πολύ μεγάλες στιγμές. Ξεκινάνε τα playoff του NBA. Έχουμε το Final Four της Ευρωλίγκα την άλλη εβδομάδα, αλλά κυρίως αυτή την ημέρα εδώ θα μιλήσουμε για ποδόσφαιρο, γιατί ξαναλέω ότι έχουμε το μεγάλο τελικό του κυπέλλου αύριο και θα αναφερθούμε σε αυτό, θα πούμε μερικά έτσι χρήσιμα πραγματάκια, αλλά θα δώσουμε πολύ βάρος και στις τελευταίες αγωνιστικές των κορυφαίων ευρωπαϊκών πρωταθλημάτων που διεξάγονται αύριο και μεθαύριο και σε Αγγλία και σε Ιταλία και σε Ισπανία και σε Γαλλία και σε Γερμανία. Έχουμε τις τελευταίες αγωνιστικές εκεί που κρίνονται τα πάντα και έχουμε μεγάλες μάχες και για τον τίτλο σε πολλά πρωταθλήματα και για τα ευρωπαϊκά εισιτήρια αλλά και για τον υποβιβασμό, και θα τα πούμε αναλυτικά εδώ παρέα για να έχουμε έτσι μια ιδέα του τι αγωνία, τι suspense, τι thriller μας περιμένει αυτό το Σαββατοκύριακο στο φινάλε των κορυφαίων πρωταθλημάτων. Και εάν προλάβουμε θα πάρουμε και μια μικρή γεύση από Euro που έρχεται σε 20 μέρες, μην ξεχνιόμαστε, δεν είναι πολύ μακριά. Έχουμε μετρήσει ήδη αντίστροφα, μετράμε ήδη αντίστροφα για την έναρξη της μεγάλης αυτής διοργάνωσης του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος.
για να μην χρονοτριβούμε, θα ξεκινήσουμε από αυτό ακριβώς που σας είπα προηγουμένως, από το τι περιμένουμε να δούμε στο φινάλε, στο μεγάλο φινάλε των ευρωπαϊκών πρωταθλημάτων για αυτό το Σαββατοκύριακο, και θα πάμε να τα πάρουμε όλα από την αρχή και θα πάμε να τα πάρουμε για την ακρίβεια χρονικά, γιατί έχουμε τη διεξαγωγή της τελευταίας αγωνιστικής σε δύο πρωταθλήματα το Σάββατο και σε άλλα τρία, μιλάω για τα κορυφαία πρωταθλήματα, τα πέντε, την Κυριακή. Επομένως, χρονικά ξεκινάμε με την Bundesliga, το γερμανικό πρωτάθλημα, όπου αύριο στις 4:30 θα ξεκινήσουν όλα τα παιχνίδια ίδια ώρα, τελευταία αγωνιστική, όπου στο γερμανικό πρωτάθλημα έχουν μείνει δύο πράγματα να ξεκαθαρίσουν. Ξέρουμε έτσι κι αλλιώς εδώ και κάποιες ημέρες την πρωταθλήτρια, που είναι η Bayern φυσικά, η Bayern Μονάχου, για ένα τη συνεχόμενη χρονιά. Ξέρουμε τις ομάδες που θα πάνε Champions League, Λιψία, Dortmund και Wolfsburg. Υπήρχε μια μάχη σε αυτό το μέτωπο, η οποία όμως ξεκαθάρισε την προτελευταία αγωνιστική, για το ποια εκ των Dortmund, Wolfsburg και Eintracht Frankfurtis θα έμενε εκτός μάχης του Champions League. Τελικά ήταν η Eintracht η μεγάλη χαμένη. Μια Eintracht η οποία, και μάλιστα με οδυνηρό τρόπο, έχασε το Champions League, ιτήθηκε από την υποβιβασμένη Σάλκε, και η Dortmund που είχε κάνει μια τρομερή ρελάν στις τελευταίες αγωνιστικές, παίρνει το αίμα της πίσω και ήταν αρκετή αυτό το comeback που έκανε αυτή η ρελάν για να πλασαριστεί η Borussia, η οποία μάλιστα πριν από λίγες μέρες κατέκτησε και το κύπελλο Γερμανίας, στην τετράδα και να βγει Champions League και να έχει έτσι και ένα έξτρα όπλο στην προσπάθειά της να κρατήσει τον Erling Haaland και την επόμενη σεζόν στην Βεσφαλία. Επομένως, τι μένει για την Γερμανία, αφού έχει ξεκαθαρίσει ο τίτλος, έχουν ξεκαθαρίσει θέσεις για το Champions League, έχουν ξεκαθαρίσει θέσεις και για το Europa League, οι θέσεις 5 και 6 τις παίρνουν η Eintracht Frankfurtis και η Bayer Leverkusen. Μένει αρχικά η 7η θέση να ξεκαθαριστεί, που βγάζει στο European Conference League, στην νεοσύστατη αυτή διοργάνωση, τρίτη τη τάξη διασυλλογική ευρωπαϊκή διοργάνωση, από του χρόνου έχει ήδη μπει για τα καλά στις ζωές μας, και μένει να δούμε και ποια ομάδα θα υποβιβαστεί και ποια θα τερματίσει 16η για να πάει σε μπαράζ με τον τρίτο της Zweite Liga, της δεύτερης κατηγορίας. Και πάμε να δούμε λίγο τι γίνεται στη μάχη αυτή για την 7η θέση στην Γερμανία. Ούτε λίγο ούτε πολύ, 4 είναι οι ομάδες που διεκδικούν το τελευταίο ευρωπαϊκό γερμανικό εισιτήριο, και μιλάμε για την Union Βερολίνου, την Gladbach, την Stuttgart και την Freiburg. Η Union Βερολίνου είναι 7η, κρατάει αυτή τη στιγμή την 7η θέση με 47 βαθμούς. Η Gladbach είναι από κάτω στην 8η θέση με ένα βαθμό λιγότερο, 46. Η Stuttgart και η Freiburg έχουν από 45 βαθμούς. Και πάμε να δούμε τώρα κάποια δεδομένα. Η Union καταρχάς με νίκη είναι σίγουρα στην Ευρώπη, γιατί είπαμε πως έτσι κι αλλιώς έχει το +1 από την Gladbach και το +2 από τις άλλες δύο. Αλλά έχει μια δύσκολη αποστολή, γιατί αντιμετωπίζει τη Λιψία που είναι δεύτερη, δεν διεκδικεί κάτι, αλλά σίγουρα είναι ένα δύσκολο παιχνίδι για τους Βερολινέζους. Και το τυχόν στραβοπάτημά της θέλει να εκμεταλλευτεί η Gladbach. Η Gladbach, η οποία ξεκίνησε καλά, ξεκίνησε με όνειρα για ακόμη μια σεζόν, σταθερά τα τελευταία χρόνια, μια από τις δυνατές γερμανικές ομάδες, αλλά τα χάλασε στην πορεία. Δεν ξέρω αν έπαιξε ρόλο και το γεγονός ότι ο Μάρκο Ρόζε, ο προπονητής της, γνωστοποιήθηκε από τα μέσα της σεζόν ότι θα αναλάβει την Borussia Dortmund την επόμενη χρονιά. Και κατέληξε τώρα να παίζει τα ρέστα της για το Conference League, ουσιαστικά η Gladbach, και αυτό να μην είναι και σίγουρο, να μην εξαρτάται από εκείνη. Η Gladbach την ίδια ώρα θα αντιμετωπίζει τη Werder, να πούμε, εκτός έδρας, μια Werder η οποία θα καίγεται για βαθμούς, γιατί έχει να παλέψει για την παραμονή της στην κατηγορία. Ενώ από εκεί και πέρα η Stuttgart και η Freiburg μόνο με νίκες ελπίζουν να βγουν Ευρώπη. Η Stuttgart παίζει με την Arminia Bielefeld εντός και η Freiburg παίζει με την Eintracht εκτός. Θέλουν δικές τους νίκες, 45 βαθμούς, και να μην νικήσουν η Union με την Gladbach. Είναι σε χειρότερη θέση, όπως καταλαβαίνετε, η Stuttgart με την Freiburg. Πάντως, αν η Union Βερολίνου έρθει ισοπαλία και η Gladbach δεν νικήσει, τότε Stuttgart και Freiburg θα πρέπει, πάλι θα θέλουν νίκες, αλλά θα πρέπει να καλύψουν και η διαφορά τερμάτων, που είναι το πρώτο κριτήριο ισοβαθμίας στην Γερμανία, και αυτή μια δύσκολη αποστολή.
Θα δούμε. Πάντως όλα είναι ανοιχτά. Θυμίζω για την 7η θέση στην Γερμανία. Και πάμε να δούμε τι γίνεται για τη μάχη της σωτηρίας. Λοιπόν, θα παιχτεί μεταξύ Αρμίνια Μπίλεφελντ, Βέρντερ Βρέμις και Κολονία. Η Βέρντερ Βρέμις μας έχει συνηθίσει να μπαίνει σε μπελάδες τα τελευταία χρόνια όσον αφορά την σωτηρία της στην Bundesliga. Πάντα τα καταφέρνει. Να δούμε τι θα κάνει αυτή την φορά. Θυμίζω ότι η 16η θέση, τρίτη από το τέλος δηλαδή του γερμανικού πρωταθλήματος, οδηγεί σε μπαράζ με την τρίτη της Zweite Liga. Η Αρμίνια, όπως είπαμε και προηγουμένως, παίζει με την Στουτγκάρδη εκτός έδρας. Με νίκη σώζεται, γιατί είναι σε καλύτερη μοίρα, έχει 32 βαθμούς, είναι εκτός επικίνδυνης ζώνης αυτή τη στιγμή η ομάδα του Μπίλεφελντ. Η Βέρντερ, από την άλλη, για να σωθεί θέλει νίκη επί της Gladbach και να μην νικήσει η Μπίλεφελντ, εκτός και αν φέρει ισοπαλία και η Αρμίνια χάσει, γιατί έχει καλύτερη διαφορά τερμάτων η Βέρντερ Βρέμις. Ξαναλέω ότι η διαφορά τερμάτων είναι στη Γερμανία το πρώτο κριτήριο ισοβαθμίας. Εκτός βέβαια για την Βέρντερ, αν φέρει ισοπαλία και η Αρμίνια χάσει, αλλά θα πρέπει να μην έχει νικήσει και η Κολονία, που καραδοκεί στη 17η θέση αυτή τη στιγμή, υποβιβάζει την Κολονία αν τελείωνε τώρα το πρωτάθλημα. Η Τράγη, η Κολονία δηλαδή, με τη σειρά τους πρέπει οπωσδήποτε να νικήσουν την υποβιβασμένη Σάλκε, που έδειξε ότι μπορεί να κάνει και ζημιά στο τελευταίο παιχνίδι με την Άιντραχτ, και φυσικά θα εύχονται να μην κερδίσουν οι από πάνω για να μπορέσουν να εξασφαλίσουν τη σωτηρία ή έστω την 16η θέση που βγάζει στο μπαράζ. Η Κολονία πάντως, αν νικήσει και η Μπίλεφελντ έρθει ισοπαλία, θα την έχει στην ισοβαθμία, αλλά θα πρέπει να μην έχει νικήσει και η Βέρντερ. Καταλαβαίνετε δηλαδή ότι όταν μπλέκουν παραπάνω από δύο ομάδες σε τέτοια σενάρια, είναι πολύπλοκα τα πράγματα. Πάντως το κακό για τις δύο πρώτες ομάδες, δηλαδή για την Αρμίνια Μπίλεφελντ και την Βέρντερ Βρέμις, και καλό βέβαια για την Κολονία, είναι πως παίζουν με ομάδες που την ίδια ώρα θα έχουν κίνητρο, αφού θα κυνηγούν την 7η θέση. Η Μπίλεφελντ, είπαμε, παίζει με τη Στουτγκάρδη και η Βέρντερ παίζει με την Gladbach, ενώ η Κολονία παίζει με την αδιάφορη Σάλκε. Με λίγα λόγια, ο κακός χαμός στη Γερμανία και για την 7η θέση και για την αποφυγή του υποβιβασμού. Αυτά είναι τα δύο μέτωπα που έχουν μείνει στην Bundesliga. Αύριο 4.30 ξεκινάει η τελευταία αγωνιστική, γύρω στις 6.30, και νωρίτερα θα ξέρουμε τι θα έχει γίνει και στην Γερμανία, θα έχουν ξεκαθαρίσει τα πάντα. Πάμε από την Γερμανία να περάσουμε τώρα στην La Liga, στην Ισπανία. Εκεί όπου έχουμε φυσικά μια πολύ μεγάλη μάχη για τον τίτλο, που για αρκετές αγωνιστικές πεζόταν μεταξύ τριών αλλά και τεσσάρων ομάδων, γιατί κάποια στιγμή μπήκε και η Σεβίλη πολύ δυνατά στο κόλπο. Είδαμε σε ένα πολύ μεγάλο μέρος της σεζόν την Ατλέτικο Μαδρίτης να ξεφεύγει με μια αρκετά καλή διαφορά από τους διώκτους της, από την Μπαρτσελόνα και την Ρεάλ Μαδρίτης. Στη συνέχεια να τα θαλασσώνει η ομάδα του Σιμεώνε, να χάνει πολλούς βαθμούς, αλλά να που σε συνάρτηση και με τα αρκετά στραβοπατήματα και της Ρεάλ και της Μπαρτσελόνα, αντέχει ακόμη η Ατλέτικο. Μάλιστα πραγματοποίησε μια σπουδαία ανατροπή την προτελευταία αγωνιστική στο Wanda Metropolitano κόντρα στην Οσασούνα. Βρέθηκε στο 75 πίσω στο σκορ με 0-1 και κατάφερε να το γυρίσει με ένα γκολ του Σουάρες στα τελευταία λεπτά. Σουάρες, ο οποίος αποδεικνύει τη μεταγραφή της σεζόν για την Ατλέτικο, λίρα 100. Ένας παίκτης ο οποίος δεν έκανε για την Μπαρτσελόνα και οδηγεί στον τίτλο τους Ροχιμπλάνκος του Ντιέγκο Σιμεώνε. Μπορεί να αποδειχθεί ένα χρυσό γκολ αυτό που βάλε ο Σουάρες στην προτελευταία αγωνιστική κόντρα στην Οσασούνα την περασμένη Κυριακή. Αλλά υπάρχει, μην ξεχνάμε, μία ακόμη αγωνιστική τελευταία. Αύριο Σάββατο, 7 η ώρα, όλα τα παιχνίδια στην Ισπανία. Η Μπαρτσελόνα, η Σεβίλη αποχαιρέτησε την κούρσα του τίτλου πρώτη. Η Μπαρτσελόνα ακολούθησε, αποχαιρέτησε και μαθηματικά μετά την ήττα της Σοκ από την Θέλτα Βίγκο μέσα στο Καμπ Νου μάλιστα. Και έμειναν οι δύο συμπολίτησες, η Ατλέτικο Μαδρίτης και η Ρεάλ Μαδρίτης, να παλεύουν για τον τίτλο. Η Ρεάλ για τον δεύτερο συνεχόμενο τίτλο της. Η Ατλέτικο για τον πρώτο μετά το 2014. Ξαναλέω, η Ατλέτικο είναι στην κορυφή, οπότε είναι σε καλύτερη μοίρα. Κρατάει την τύχη γερά στα χέρια της. Έχει 83 βαθμούς, η Ρεάλ Μαδρίτης έχει 81. Το κριτήριο ισοβαθμίας στην Ισπανία είναι τα μεταξύ τους παιχνίδια, όχι διαφορά τερμάτων. Επομένως, η Ρεάλ υπερτερεί στην ισοβαθμία. Έχει νικήσει 2-0 την Ατλέτικο στο Ντι Στέφανο, 1-1 το παιχνίδι στο Μετροπολιτάνο. Και εδώ τα πράγματα είναι λίγο πολύ ξεκάθαρα. Η Ατλέτικο το μόνο που χρειάζεται είναι να φέρει ίδιο ή καλύτερο αποτέλεσμα από την Ρεάλ Μαδρίτη στην έδρα της Βαγιαδολίδ, που την ίδια ώρα θα παλεύει
να εξαντλήσει όλα τα περιθώρια που έχει για την σωτηρία της. Ενώ η Real θέλει οπωσδήποτε νίκη στο Alfredo Di Stefano κόντρα στην Villarreal, που δεν είναι αδιάφορη, θα το δούμε παρακάτω, και την ίδια ώρα οι Ροχιμπλάνκος να μην νικήσουν την Valladolid, που σημειωτώνει η Valladolid είναι ομάδα που έχει υπό την ιδιοκτησία του Βραζιλιάνος Ρονάλντο, Ρονάλντο Ναζάριο, ο οποίος σίγουρα θα ήθελε να κάνει η ομάδα του ένα δώρο στην άλλοτε ομάδα του σαν παίχτης, την Real Madrid της. Ξαναλέω ότι η Real υπερτηρήσει ισοβαθμία, επομένως θα δούμε τι θα γίνει. Πολύ αγωνία στο φινάλε του Ισπανικού Πρωταθλήματος. Από τις αρκετές φορές που η La Liga κρίνεται την τελευταία αγωνιστική και αν μας έχει χαρίσει στο παρελθόν πολύ μεγάλες στιγμές. Μάλιστα, οι Ισπανοί τις τελευταίες μέρες έχουν θυμηθεί εκείνη τη συγκλονιστική εξέλιξη που είχε το πρωτάθλημα τη σεζόν 2006-2007, που είχε παιχθεί μέχρι την τελευταία αγωνιστική, μέχρι τα τελευταία λεπτά εκείνη του πρωταθλήματος μεταξύ Real και Μπαρτσελόνα, και βγάλει θριαμβεύτρια την Real Madrid. Με την Μπαρτσελόνα την πρώτη τελευταία αγωνιστική να στραβοπατάει κόντρα στην Εσπανιόλ μέσα στο Καμπ Νου, με ένα γκολ του Ραούλ Ταμούδο που είχε ονομαστεί τότε αυτό το κάζο της Μπαρτσελόνα, Ταμουντάσο, στην Ισπανία. Τη Ρεάλ να χάνει από τη Μαγιόρκα τελευταία αγωνιστική, αλλά να τρέψει στο δεύτερο ημίχρονο την κατάσταση για να πάρει τελικά τον τίτλο. Είναι ωραίο όταν τα πρωταθλήματα κρίνονται στο νήμα και κρατάνε σε αγωνία όλους τους οπαδούς. Είναι ωραίο βέβαια για τους τρίτους. Εμείς το χαιρόμαστε ιδιαίτερα. Λοιπόν, μεγάλη μάχη για τον τίτλο στην Ισπανία. Υπάρχει όμως και μια πολύ μεγάλη μάχη για τις θέσεις που οδηγούν στο Europa League και θα παιχτούν μεταξύ τριών ομάδων, της Sociedad, της Real Betis και της Villarreal. Εδώ τι γίνεται? Γίνεται το εξής. Τα εισιτήρια για το Champions League καταρχάς έχουν αποφασιστεί εδώ και καιρό. Ατλέτικο, Real, Μπαρσελόνα και Σεβίλη τα παίρνουν. Και τώρα, όπως είπαμε, τρεις ομάδες θα παλέψουν για δύο εισιτήρια του Europa και η χαμένη αυτής της μάχης θα πάει στην 7η θέση και στο Conference League στα προγραμματικά ως 7η. Η Sociedad είναι σε θέση ισχύως γιατί έχει 59 βαθμούς, στο συν 1 από Betis και Villarreal είναι στην 5η θέση η Βάσκη. Και με νίκη επί της αδιάφορης ο Σασούνα σίγουρα βγαίνουν στο Europa. Και η Betis, αν νικήσει τη Θέλτα, επίσης αδιάφορη και Θέλτα, είναι στο Europa γιατί έχει την ισοβαθμία με την Villarreal. Ισορροπούν και οι δυο τους στους 58 βαθμούς. Από εκεί και πέρα τώρα η Villarreal θέλει να νικήσει την Real Madrid στην τελευταία αγωνιστική. Κάτι πολύ δύσκολο βέβαια, μια πολύ δύσκολη αποστολή. Γιατί όπως είπαμε η Real μάχεται για τον τίτλο την τελευταία αγωνιστική στο φινάλι και ταυτόχρονα να στραβοπατήσουν οι άλλες δύο για να περάσει από πάνω τους και να βγει αυτή στο Europa, με την υποσημείωση βέβαια πως η Villarreal θα διεκδικήσει την Τετάρτη που μας έρχεται και το τρόπαιο του Europa League στο μεγάλο τελικό του Gdansk της Πολωνίας κόντρα στην Manchester United. Ένα τρόπαιο το οποίο αν το κατακτήσει της δίνει το εισιτήριο για το Champions League, κάτι που σημαίνει πρακτικά ότι μέσα σε πολύ λίγες μέρες η ομάδα του Unai Emery μπορεί να βρεθεί από το Conference League, από την τρίτη δηλαδή διοργάνωση, μέχρι το Champions League. Ξαναλέω, η Sociedad παίζει με την Osasuna, η Celta παίζει με την Betis και η Real με την Villarreal. Παίρνουμε μια μικρή ανάσα και επιστρέφουμε πάλι εδώ σε λίγο.
Λοιπόν, επιστρέφουμε. Είχαμε μείνει στις μεγάλες μάχες που γίνονται στην Ισπανία αυτή την τελευταία αγωνιστική. Μιλάμε πάντα για τις τελευταίες αγωνιστικές των κορυφαίων ευρωπαϊκών πρωταθλημάτων, αφού όλα κρίνονται αυτό το Σαββατοκύριακο. Και στην Ισπανία χρωστάμε και την μεγάλη μάχη που γίνεται για την αποφυγή του υποβιβασμού. Και εδώ, όπως και στη Γερμανία, τρεις ομάδες παλεύουν. Και αυτές είναι η Ουέσκα του Δημήτρη Σιώβα, η Έλτσε και η Βαγιαδολίδη, που είπαμε ότι παίζει με την επίδοξη πρωταθλήτρια Ατλέτικο. Αλλά η Βαγιαδολίδη, με συγχωρείτε, είναι και στην πιο δύσκολη φάση, στην πιο δύσκολη θέση. Η Eibar έχει ήδη υποβιβαστεί, είναι στην τελευταία θέση, δεν έχει ελπίδες μαθηματικές για την σωτηρία. Από εκεί πέρα λοιπόν, η Ουέσκα του Δημήτρη Σιώγο έχει την ισοβαθμία με την Έλτσε, ισοβαθμούν αυτή τη στιγμή στους 33 βαθμούς οι δυο τους. Και με νίκη κόντρα στην αδιάφορη Βαλένθια την τελευταία αγωνιστική θα είναι ήσυχη. Από την άλλη, η Έλτσε, που και αυτή αντιμετωπίζει αδιάφορη ομάδα, την Athletic Bilbao, χωρίς να σημαίνει ότι οι αποστολές αυτών των δύο βέβαια είναι και εύκολες, θα πρέπει να φέρει καλύτερο αποτέλεσμα από την Ουέσκα για να σωθεί, αλλιώς υποβιβάζεται στην Σεγούντα. Και η Βαγιαδολίδ, που ξαναλέω, έχει το πολύ δύσκολο, την πολύ δύσκολη αποστολή να παίξει τον Ατλέτικο που θέλει να πανηγυρίσει τον τίτλο. Είναι δύσκολα τα πράγματα. Θέλει νίκη και μόνο νίκη για να φτάσει στους 34 βαθμούς και ταυτόχρονα ήττα και τη Σουέσκα και τη Έλτσε. Θέλει δύο ήττες δηλαδή τον από πάνω, αφού στην ισοβαθμία δεν υπερτερεί καμιάς ομάδας. Επομένως, η Βαγιαδολίδ θεωρητικά θα τα δώσει όλα για την νίκη για να κάνει και την χάρη εντός εισαγωγικών στη Ρεάλ αύριο, αλλά και να νικήσει την Ατλέτικο που θεωρείται κάτι πάρα πολύ δύσκολο και πάλι τα πράγματα είναι δύσκολα για αυτήν. Λοιπόν, και πάμε τώρα στην Αγγλία και εδώ πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Premier League, η οποία υπόσχεται συγκινήσεις και μας κρατάει σε μεγάλη αγωνία για ακόμη μία χρονιά. Μπορεί όχι για τη μάχη του τίτλου, αφού αυτός εδώ και καιρό έχει πάει στην Manchester City. Η United είναι και αυτή επίσης στο Champions League, αλλά τα άλλα δύο εισιτήρια από τα τέσσερα για το Champions League αναζητούν κάτοχο. Ο κάτοχος, οι κάτοχοι μάλλον αυτών των δύο εισιτήριων θα παιχτεί ανάμεσα στην Chelsea, στη Liverpool και την Leicester. Αυτές οι τρεις ομάδες θα παλέψουν. Chelsea 67 βαθμούς στην τρίτη θέση, Liverpool και Leicester 66 βαθμούς, με τη Liverpool να έχει την ισοβαθμία γιατί έχει καλύτερη διαφορά τερμάτων. Και να τώρα πώς έχουν τα πράγματα στην Αγγλία. Η Chelsea αντιμετωπίζει εκτός έδρας την Aston Villa και με νίκη είναι σίγουρα στο Champions League της επόμενης χρονιάς. Εάν όμως γκελάρει, υπάρχει κίνδυνος να βρεθεί ακόμη και εκτός τετράδας, εάν η Liverpool και η Leicester πάρουν τα δικά τους παιχνίδια. Η Liverpool έχει κάνει και αυτή την δική της relance, δεν της έχει μείνει άλλωστε και άλλος στόχος, μόνο η έξοδος στο Champions League για φέτος. Και μάλιστα θα θυμάστε πώς πήρε εκείνη την νίκη στο Hawthorns κόντρα στην West Bromwich με εκείνο τον goal του Alisson με κεφαλιά του τερματοφύλακά της στο 95. Τεράστια νίκη, goal που μπορεί να αποδεχθεί χρυσάφι από τον Βραζιλιάνο goalkeeper. Νίξε και την Μπέρνλι μεσοβδόμαδα. Εκμεταλλεύτηκε παράλληλα και την ήττα της κυπελούχου Αγγλίας πλέον, Λέστερ, στην έδρα της Τσέλσι. Και έτσι είναι στην τετράδα, ξαναλέω, έχει καλύτερη διαφορά τερμάτων από την Λέστερ. Παίζει στο Άνφιλντ που θα έχει και λίγο κόσμο. Τις τελευταίες διαγωνιστικές όλα τα γήπεδα στην Αγγλία έχουν και θα έχουν κόσμο σε ένα μικρό ποσοστό. Παίζει με την αδιάφορη Crystal Palace και με ίδιο ή καλύτερο αποτέλεσμα φυσικά από την Leicester. Δεν θα έχει πρόβλημα η ομάδα του Klopp, θα είναι στο επόμενο Champions League. Ουσιαστικά με νίκη η κόντρα στην Crystal Palace είναι σίγουρα στα στέρια, εκτός βέβαια και αν ένα ακραίο σενάριο νικήσει με μικρό σκορ την Crystal Palace για παράδειγμα 1-0 και η Leicester κερδίσει με πολύ μεγάλο σκορ την Tottenham παραδείγματος χάρη με 5-0 και καλύψει δηλαδή την διαφορά τερμάτων που είναι στα 4 γκολ αυτή την στιγμή. Βέβαια αυτό προϋποθέτει να έχει νικήσει και η Chelsea την Aston Villa. Είναι γενικά πολλά τα σενάρια, δεν θέλω να κουράσω πολύ με σενάρια, απλά παίρνουμε έτσι κάποιες χαρακτηριστικές περιπτώσεις. Η Leicester μπορεί να πήρε το περασμένο Σάββατο το κύπελλο Αγγλίας για πρώτη φορά στην ιστορία της και να συνεχίζει έτσι το δικό της παραμύθι που ξεκίνησε εκείνη τη σεζόν 15-16 με το πρώτο πρωτάθλημα που κατέπληξε τους πάντες. Αλλά όσον αφορά τη μάχη για το Champions League, για ακόμη μια χρονιά τα θαλασσώνει και πέρσι είχε βρεθεί σε πολύ καλή θέση για να μπει στο Champions League, αλλά δεν τα κατάφερε στο τέλος. Το ίδιο γίνεται και φέτος. Το ίδιο πάει να γίνει και φέτος. Πλέον θέλει, δεν εξαρτάται από την ίδια τίποτα, πλέον θέλει καλύτερο αποτέλεσμα από τη Liverpool ή αλλιώς νίκη δική της και γκέλα της Chelsea. Γιατί μπορεί και εις βάρος της Chelsea η Leicester να μπει Champions League, όχι μόνο εις βάρος της Liverpool. Αλλά ξαναλέω ότι έτσι όπως έχει έρθει η κατάσταση για τις αλεπούδες δεν κρατάνε τίποτα στο χέρι τους.
Από εκεί πέρα, αν φέρει ισοπαλία με την Tottenham η Leicester και πάει στους 67 βαθμούς, η Chelsea θα πρέπει να χάσει με 3-0 και πάνω από τη Villa για να μπει η ομάδα του Rodgers στην τετράδα, γιατί η διαφορά είναι στους 3 στα 3 γκολ η διαφορά τερμάτων, που είναι το πρώτο κριτήριο ισοβαθμίας στην Αγγλία. Βεβαίως, μιας και μιλάμε για Chelsea, να σημειώσουμε πως η Chelsea βρίσκεται στο τελικό του Champions League το επόμενο Σάββατο κόντρα στην Manchester City και μπορεί να εξασφαλίσει δηλαδή εισιτήριο έτσι κι αλλιώς, εάν πάρει το Champions League και εκτός τετράδας να μείνει. Ένα σενάριο πάντως που δεν ευνοεί καθόλου τον Ολυμπιακό. Υπάρχει και ελληνικό ενδιαφέρον στο τι θα κάνει η Chelsea με το πρωτάθλημα Αγγλίας και με το Champions League, αφού σε περίπτωση που οι μπλε μείνουν εκτός τετράδας αλλά κατακτήσουν το Champions League, τότε ο Ολυμπιακός ξεκινά σε ένα ντόμινο που πραγματοποιείται, ένα περίεργο ντόμινο που πραγματοποιείται. Ο Ολυμπιακός ξεκινά το ταξίδι του από τον πρώτο προκριματικό γύρο της διοργάνωσης. Αλλιώς από τον δεύτερο, δηλαδή κερδίζει ένα προκριματικό γύρο ο Ολυμπιακός. Και τώρα το περίεργο είναι ότι το ακριβώς αντίθετο θέλει ο ΠΑΟΚ για να έχει ελπίδες να προβιβαστεί, να αλλάξει διοργάνωση. Από το Conference League δηλαδή να παίξει στο Europa League. Άλλα θέλει ο Ολυμπιακός σε σχέση με την Chelsea, αλλά θέλει ο ΠΑΟΚ. Σε κάθε περίπτωση έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για το ελληνικό ποδόσφαιρο το τι θα κάνει η Chelsea με τη σεζόν της τις επόμενες ημέρες. Λοιπόν, αυτά είναι ολίγες για τη μάχη του Champions League στην Αγγλία. Υπάρχει και η μάχη για το Europa League και το Conference League και εκεί εμπλέκονται 4 ομάδες. West Ham, Tottenham, Everton και Arsenal. Η μία από τις δύο θέσεις του Europa καταρχάς πάει στη χαμένη της μάχης μεταξύ Liverpool, Leicester και Chelsea. Οι θέσεις 5 και 6 βγάζουν στο Europa της επόμενης σεζόν στην Αγγλία. Η δεύτερη θέση τώρα που οδηγεί στο Europa, η έκτη δηλαδή στο πρωτάθλημα, ανήκει αυτή τη στιγμή στη West Ham. Την κρατάνε σφιχτά τα σφυριά. Ο μόνος τρόπος να την χάσουν είναι να ιτηθούν τελευταία αγωνιστική από την αδιάφορη Southampton στην έδρα τους και τότε να νικήσει τη Leicester, αφού στην ισοβαθμία οι Spurs έχουν καλύτερη διαφορά τερμάτων από την West Ham. Η Everton, που είναι και αυτή στο μείον 3 από την West Ham, ακόμη και αν νικήσει την πρωταθλήτρια City, πολύ δύσκολο πράγμα, την τελευταία αγωνιστική, με την προϋπόθεση βέβαια να έχει γκελάρει και η Tottenham, πολύ δύσκολα θα περάσει την West Ham στην διαφορά τερμάτων, γιατί η Everton έχει το συν 4 και η West Ham έχει το συν 12, δηλαδή σε σχέση με την Everton νιώθει πολύ καλά η West Ham. Σε σχέση με την Tottenham είναι που υστερεί αν ισοβαθμίσουν οι δύο ομάδες. Βέβαια υπάρχει και η 7η θέση που οδηγεί στο Conference League. Η Tottenham τα έχει θαλασσώσει έτσι όπως τα έχει καταφέρει μια ομάδα η οποία ήταν στην τετράδα πολύ μέχρι τα Χριστούγεννα. Είχαν μέσα στην κουβέντα φυσικά ακόμη και για τον τίτλο. Πλέον κοντεύει να χάσει ακόμη και το λιγότερο, το minimum, δηλαδή που είναι η 7η θέση και το Conference League. Την έχει αυτή τη στιγμή την 7η θέση, αφού έχει την ισοβαθμία με την Everton, έχει πολύ μεγαλύτερη διαφορά τερμάτων. Συν 21 η Tottenham, συν 4 όπως είπαμε. Για την Everton θα τη χάσει μόνο αν φέρει χειρότερο αποτέλεσμα από την ομάδα του Κάρλο Αντσελότη τελευταία αγωνιστική, θυμίζω Leicester Tottenham και Manchester City Everton. Στο παιχνίδι όμως για την 7η θέση είναι και η Arsenal. Η Arsenal η οποία από τη στιγμή ειδικά που αποκλείστηκε από τα ημιτελικά του Europa League φυσιολογικά έριξε όλο το βάρος της στο να βγει Ευρώπη, να εξαντλήσει όλα τα περιθώρια για να βγει Ευρώπη έστω και στο Conference. Και τα έχει πάει πολύ καλά μέχρι στιγμής. Έχει 4 συνεχόμενες νίκες στο αγγλικό πρωτάθλημα και θα παίξει τώρα το τελευταίο της χαρτί, ξαναλέω, έστω να αγωνιστεί στο Conference. Γιατί σίγουρα θα είναι πολύ μεγάλη επιτυχία, αποτυχία, με συγχωρείτε, ένα κλαμπ με το μέγεθος της Arsenal να μην βγει καθόλου στην Ευρώπη. Η Arsenal έχει 58 βαθμούς, είναι στο μείον 1 από την 7η θέση. Και για να βγουν 7η οι κανονιέριδες, πρέπει να νικήσουν την αδιάφορη Brighton τελευταία αγωνιστική. Και την ίδια ώρα να μην νικήσουν ούτε η Tottenham ούτε η Everton. Δεν είναι απίθανο σενάριο πάντως, γιατί ξαναλέω ότι έχουν δύσκολες αποστολές και οι δύο. Η Tottenham με τη Leicester, η Everton με την Manchester City. Το να έρθει ισοπαλία η Arsenal και να χάσει η Tottenham και η Everton, και πάλι η διαφορά τερμάτων της Tottenham είναι αρκετά μεγάλη, οπότε δύσκολα θα γίνει κάτι και θα υπερτερεί στην ισοβαθμία η Arsenal. Αλλά ξαναλέω ότι το ρεαλιστικό σενάριο για την Arsenal είναι αυτό, να νικήσει την Brighton και να μην νικήσει η Tottenham και η Everton. Λοιπόν, οι θέσεις του υποβιβασμού στην Αγγλία έχουν καπαρωθεί από Fulham, West Bromwich και Sheffield United εδώ και καιρό, επομένως δεν έχουμε κάτι να δούμε εκεί.
Και από την Αγγλία θα πάμε στην Ιταλία την Κυριακή το βράδυ. Α, ξέχασα να πω ότι Κυριακή το απόγευμα παίζεται η τελευταία αγωνιστική στην Αγγλία στις 6 ώρα. Και την Κυριακή το βράδυ έχουμε τις τελευταίες αγωνιστικές σε Ιταλία και Γαλλία. 10 παρατέταρτο στην Ιταλία, 10 στην Γαλλία. Λοιπόν, η κούρσα για τα ευρωπαϊκά εισιτήρια καλά κρατήσει το γαλλικό πρωτάθλημα. Υπόθεση τίτλος και υποβιβασμός έχει ξεκαθαρίσει, με την Ίντερ να παίρνει το πρώτο της πρωτάθλημα μετά από 11 χρόνια, με τον Αντώνιο Κόντε στο τιμόνι, και της Μπενεβέντο, Πάρμα και Κροτόνε να υποβιβάζονται στην Serie B. Αλλά για το Champions League γίνεται μια μεγάλη μάχη. Τα δύο από τα τέσσερα εισιτήρια τα έχει η Ίντερ, η πρωταθλήτρια, και η Αταλάντα, που είναι σίγουρα στο Champions League της νέας χρονιάς, αφού δεν κινδυνεύει σε τυχόν ισοβαθμία με την Juventus, που είναι αυτή τη στιγμή πέμπτη. Γιατί το πρώτο κριτήριο ισοβαθμίας στην Ιταλία είναι τα παιχνίδια μεταξύ των ομάδων που θα ισοβαθμίσουν. Λοιπόν, επομένως, οι δύο θέσεις που απομένουν για την κορυφαία ευρωπαϊκή διασυλλογική διοργάνωση θα παιχτούν μεταξύ της Μίλαν, της Νάπολη και της Juventus. Η Ρωσονέρη τώρα, η Μίλαν, παρά τη μεγάλη νίκη που πήρε στο Τωρίνο με 0-3 κόντρα στη Juventus, έχει μπλέξει για τα καλά με τη λευκή σοπαλία που έφερε κόντρα στην Κάλιαρη. Είναι σαν να λέμε ότι ό,τι έχτισε με εκείνη την τεράστια νίκη κόντρα στη Juventus τον γκρέμισε με την ισοπαλία κόντρα στην ομάδα της Σαρδινίας. Για να βρεθεί λοιπόν η Μίλαν για πρώτη φορά στο Champions League μετά τη σεζόν 13-14, είναι πολύ μεγάλο το διακύβευμα για τη Μίλαν. Θα πρέπει τώρα να νικήσει το ντέρμπι με την Αταλάντα που έχει την τελευταία αγωνιστική. Εάν δεν τα καταφέρει, θα εύχεται τουλάχιστον να μην νικήσει η Juventus που παίζει την ίδια ώρα στην Μπολόνια, ή να φέρει ίδιο ή χειρότερο αποτέλεσμα η Νάπολη με τη Μίλαν. Γιατί η Μίλαν έχει στην ισοβαθμία την Νάπολη. Από την άλλη, η Νάπολη παίζει με την αδιάφορη Βερόνα. Με νίκη είναι σίγουρα στο Champions League. Αλλιώς, εάν έρθει ισοπαλία με τη Βερόνα, θα πρέπει να έχει χάσει η Μίλαν. Και αν χάσει η Νάπολη, θα πρέπει να έχει. Να μην έχει νικήσει η Juventus που είναι στο μείον 1 από την Νάπολη αυτή τη στιγμή. Πάντως, θεωρητικά η Νάπολη θα είναι στο Champions League. Θεωρείται πολύ δύσκολο να στραβοπατήσει κόντρα στη Βερόνα. Έχει κάνει και η Νάπολη πολύ μεγάλο δεύτερο γύρο. Και η ομάδα του Γκατούζο δείχνει αποφασισμένη να είναι στο Champions League σε επόμενες περιόδους. Την πιο δύσκολη θέση είναι η Juventus, που φυσικά δεν χρειάζεται να πούμε εμείς τι μεγάλη αποτυχία θα είναι για την Juve να μείνει εκτός Champions League για πρώτη φορά από τη σεζόν 2010-2011 και να συνεχίσει στο Europa. Η Juventus πάντως που έκλεισε τη χρονιά με κύπελο, πήρε το κύπελο Ιταλίας κόντρα στην Αταλάντα μεσοβδόμαδα, αλλά άλλο υπόθεση Champions League. Λοιπόν, η Juventus παίζει όπως είπαμε στην έδρα της Μπολόνια, θέλει μόνο νίκη και γκέλα είτε της Μίλαν είτε της Νάπολη για να βάλει μια εκ των δύο από κάτω και να είναι στην τετράδα. Οι περισσότερες ελπίδες της Juventus εναποτίθενται στη Μίλαν, που έχει την πιο δύσκολη αποστολή, ξαναλέω, κόντρα στην Αταλάντα. Αλλιώς, μετά από πάρα πολλά χρόνια, η Juventus είναι εκτός Champions League. Μάχη μεταξύ δύο ομάδων θα γίνει και για την 7η θέση, που στέλνει η ομάδα στο Europa Conference League. Στο Europa League τα ξέρουμε ήδη τα εισιτήρια, το ένα πάει στη Λάτσιο και το άλλο θα πάει είτε στη Μίλαν, είτε στην Νάπολη, είτε στη Juventus, σε όποια δεν πάει Champions League από αυτές τις δύο και τερματίσει στην πέμπτη θέση. Και τώρα η 7η θέση θα παιχτεί μεταξύ της Ρώμα και της Σασουόλο, με τους Τζιαλορόσι, την επόμενη ομάδα του Ζωζέ Μουρίνιο, μην ξεχνιόμαστε, να είναι σε θέση ισχύως μετά και την πολύ σημαντική νίκη που πήραν στο Derby della Capitale, τον Derby της αιώνιας πόλης, κόντρα στη Λάτσιο με 2-0 την προτελευταία αγωνιστική. Το μόνο που θέλει η Ρώμα είναι απλώς να μην χάσει στην έδρα της Σπέτσια την τελευταία αγωνιστική και θα βγει στην Ευρώπη, καθώς ακόμη και η Σοπαλία να φέρει και η Σασουόλο νικήσει που είναι στο μείον 2, η Ρώμα υπερτερεί στην ισοβαθμία της Σασουόλο. Από την άλλη, Σασουόλο θέλει μόνο νίκη και ήττα της Ρώμα από τη Σπέτσια. Η Σασουόλο παίζει βέβαια με τη Λάτσιο. Επομένως, περισσότερες πιθανότητες είναι με το μέρος των Ρωμαίων για να βγουν στο Conference League και να έχει ο Ζωζέ Μουρίνιο στην επόμενη ομάδα του ευρωπαϊκή συμμετοχή του χρόνου. Και θα ολοκληρώσω με τη Γαλλία, last but not least που λένε και οι Άγγλοι, γιατί πραγματικά γίνεται ένα από τα πιο συναρπαστικά πρωταθλήματα στη Γαλλία το τελευταίο διάστημα και αυτή τη στιγμή υπάρχουν μάχες, είναι όλα ανοιχτά σε όλα μα όλα τα μέτωπα και για τον τίτλο και για το Champions League και για τα ευρωπαϊκά εισιτήρια Europa League, Conference League και για την αποφυγή του υποβιβασμού, του απευθείας υποβιβασμού. Και πάμε σιγά σιγά να τα δούμε. Καταρχάς η μάχη για τον τίτλο. Μεταξύ Λίλ και Paris Saint-Germain κατά κύριο λόγο.
Η εκπληκτική Λίλ του Γκαλτιέ είναι μια ανάσα από το πρώτο πρωτάθλημα από το 2011, τότε που με εκείνη την φοβερή τριάδα με τον Αζάρ, με τον Ζερβίνιο, με τον Σο, πήρε το πρωτάθλημα εκείνο. Παρότι γκέλαρε στην πρώτη τελευταία αγωνιστική Λίλ κόντρα στην Σεντετιέν, έχει άλλη μια ευκαιρία να κατακτήσει τον τίτλο, γιατί είναι στο συν 1 αυτή τη στιγμή από την Παρή. Έχει 80 βαθμούς, η Παρή έχει 79. Με νίκη επί της αδιάφορης Ανζέ εκτός έδρας, η Λίλ είναι πρωταθλήτρια. Ή τέλος πάντων θέλει ίδιο ή καλύτερο αποτέλεσμα από την Paris Saint-Germain, που την ίδια ώρα θα παίζει με την Brest, η ομάδα του Ποτσετίνο, που φυσικά θέλει νίκη δική της και γκέλα τον Λιλουά για να πάρει το 8ο πρωτάθλημα στα τελευταία 9 χρόνια. Η Παρή που έχει χτίσει τη δικιά της αυτοκρατορία φυσικά στη Γαλλία, μόνο η Μονακό σεζόν 16-17 διέκοψε την αυτοκρατορία της αυτή. Να σημειώσουμε εδώ πως η Παρή το παίρνει και με ισοπαλία εάν χάσει η Λίλ, αφού έχει καλύτερη διαφορά τερμάτων μακράν από τους Λιλουά, συν 56 για την Παρή, συν 40 για τη Λίλ, πρώτο κριτήριο στη Γαλλία η διαφορά τερμάτων, αλλά δεν θεωρείται και πολύ πιθανό να ιτηθεί η Λίλ από την Ανζέ, όλα βέβαια να τα περιμένουμε, μπάλα είναι. Εδώ πρέπει να πούμε πάντως ότι υπάρχει ένα ακραίο σενάριο που στέφει πρωταθλήτρια τη Μονακό, που είναι 3 βαθμούς κάτω από τη Λίλ, στην τρίτη θέση με 77, αλλά είναι πραγματικά ακραίο το σενάριο για τους Μονεγάσκους. Θα πρέπει να χάσει τόσο η Λίλ όσο και η Paris Saint-Germain και οι Μονεγάσκοι να νικήσουν τη Λανς και να καλύψουν την διαφορά εξτερμάτων παράλληλα που έχουν με την πρώτη Λίλ. Όπως είπαμε, ακραίο το σενάριο. Η Μονακό επικεντρώνεται περισσότερο στην μάχη για τα προκριματικά του Champions League, στα οποία θα βγει αν κρατήσει την τρίτη θέση. Την κρατάει αυτή τη στιγμή, έχει 77 βαθμούς σε αντίθεση με τη Λιόν που έχει 76. Είναι αυτή τη στιγμή στο συνένα από την Λιόν και με ίδιο ή καλύτερο αποτέλεσμα από τους Λιονέ θα τα καταφέρει, θα είναι στην προκριματική φάση του Champions League. Από την άλλη, η ομάδα του Ρούντι Γκαρσία δεν θέλει να μείνει εκτός κορυφαίας διοργάνωσης για άλλη μια χρονιά. Θα κυνηγήσει τη νίκη κόντρα στην Νη στην τελευταία αγωνιστική και θα ελπίζει σε στραβοπάτημα της Μονακό. Εάν φέρει ισοπαλία η Λιόν, τότε η Μονακό θα πρέπει να χάσει μόνο, αφού η Λιόν έχει καλύτερη διαφορά τερμάτων. Η Μονακό παίζει με τη Λανς εκτός έδρας και η Λιόν, ξαναλέω, υποδέχεται την Νις. Πάμε τώρα να δούμε ποια είναι τα δεδομένα για το Europa και το Conference League στην Γαλλία, στο Σαμπιονά. Το ένα εστίριο για το Europa θα πάει στη χαμένη της μάχης μεταξύ Μονακό και Λιόν, στην τέταρτη δηλαδή της κατηγορίας. Το άλλο το κρατά σφιχτά η Μαρσέιγ που είναι στην πέμπτη θέση. Οι Μασαλοί, οι οποίοι έχουν κάνει ένα πολύ καλό δεύτερο μισό τη σεζόν, αρκετά βελτιωμένοι με τον Χόρχε Σαμπάολη στον πάγκο του, στον Χιλιανό. Χάνουν το Europa League μόνο σε μια συνθήκη, μόνο να χάσουν από την αδιάφορη Μέτς. Και παράλληλα η Λανς νικήσει τη Μονακό και καλύψει τη διαφορά των 6 τερμάτων που χωρίζει Μαρσέιγ και Λανς. Βέβαια η Λανς, που πάει να γκρεμίσει ότι έχτισε όλη τη χρονιά έχοντας 3 ερείτες στα τελευταία μάτς, κινδυνεύει να χάσει και την 6η θέση που βγάζει στο Conference εάν δεν νικήσει τη Μονακό, και παράλληλα η 7η Ρεν νικήσει στην υποβεβασμένη Νιμ, γιατί είναι και η Ρεν στο κόλπο με 55 βαθμούς που είναι στην 7η θέση αυτή τη στιγμή. Ακόμα και η ισοπαλία να έρθει η Ρεν μάλιστα και η Λανς χάσει από τους Μονεγάσκους, ένα σενάριο που δεν είναι καθόλου απίθανο, τότε η Ρεν παίρνει την 6η θέση αφού έχει καλύτερη διαφορά τερμάτων. Συν 10, μόλις συν 1 είναι η διαφορά τερμάτων της Λανς. Είναι και αυτό το χαρτί δηλαδή της Λανς αδύναμο, η διαφορά τερμάτων. Και αυτό μεγάλο ενδιαφέρον. Και πάμε τώρα στην αποφυγή του υποβιβασμού. Από εκεί πρέπει να σας πω πως συμβουλευτήκαμε το επίσημο site της, του Σαμπιονά, της Λιγκά, γιατί πραγματικά είναι πάρα πολλά τα σενάρια, σε σημείο που να σε πιάνει πραγματικά πονοκέφαλος, γιατί ούτε μία, ούτε δύο, αλλά 5 ομάδες τελευταία αγωνιστική εμπλέκονται σε σενάρια για την 18η θέση, που δεν οδηγεί σε απευθείας υποβιβασμό στην δεύτερη κατηγορία, οδηγεί σε play-off για την αποφυγή του υποβιβασμού. Καταρχάς να πούμε πως η Νιμ και η Ντιζόν είναι οι ομάδες που έχουν ήδη υποβιβαστεί στην Γαλλία, και από εκεί και πέρα 5 συνολικά κλαμπ, ξαναλέω, εμπλέκονται σε αυτά τα σενάρια. Είναι η Μπορντό, η οποία έχει μπλέξει για τα καλά, βρίσκεται στα πρόθυρα της χρεοκοπίας, είναι πολύ άσχημα τα πράγματα στην Μπορντό, άλλοτε κρατεά ομάδα της Γαλλίας, πρωταθλήτρια άλλωστε, μην το ξεχνάμε, και τη σεζόν 2008-2009. Είναι το Στρασβούργο, είναι η Μπρέστ, είναι η Λοριάν και είναι και η Ναντ. Αυτές οι ομάδες θα παλέψουν για να αποφύγουν την 18η θέση.
Αλλά ξαναλέω ότι και 18ο να τερματίσουν θα έχουν άλλη μια ευκαιρία στα play-off. Οπότε έχουμε και λέμε. Το λέω επιγραμματικά. Η Bordeaux υποβιβάζεται μόνο αν χάσει με 4 γκολ διαφορά από τη Rams. Εάν το Strasbourg-Lorient έρθει ισόπαλο, εάν η Brest δεν χάσει κοντρα στην Παρή και η Nad νικήσει τη Montpellier, καταλαβαίνετε ότι πρέπει να έρθουν τα πάνω κάτω πραγματικά για να υποβιβαστεί η Bordeaux, μάλλον για να τερματίσει 18η η Bordeaux, αλλά ποτέ μη λες ποτέ. Το Στρασβούργο πέφτει εάν χάσει από τη Lorient και η Brest με την Nad δεν χάσουν. Η Brest αποχαιρετά την κατηγορία αν χάσει από την Παρή. Η Lorient δεν ιτηθεί από τη Strasbourg και η Nad δεν χάσει. Η Lorient υποβιβάζεται αν έρθει ισόπαλη με τη Strasbourg, η Brest δεν χάσει και η Nad νικήσει, ή αν η ίδια χάσει και η Nad δεν ιτηθεί. Και τέλος η Nad, που μπορεί να είναι φαινομενικά στη χειρότερη θέση όλων, αλλά έχει κάνει 4 σερί νίκες στα τελευταία μάτς και δεν είναι διόλου απιθανό να σωθεί στο τέλος. Πέφτει μόνο αν χάσει από τη Montpellier ή αν έρθει ισόπαλη η Brest. Ή αν έρθει ισόπαλη, με συγχωρείτε, η Μπρέστ φέρει και αυτή Χ και η Στρασβούργο με τη Λοριάν μείνουν και αυτή είναι ισοπαλία. Με μια λέξη μήλος, όπως καταλαβαίνετε, για να μην το κουράζουμε περαιτέρω, η υπόθεση αποφυγής υποβιβασμού στην Γαλλία. Το ξέρω ότι μπορεί να σας κούρασα. Είναι πολλά τα σενάρια, πολλά τα μαθηματικά, πολλοί υπολογισμοί. Αλλά πραγματικά έχει μεγάλο ενδιαφέρον αυτή η μάχη σε όλα τα μέτωπα που μένεται στα κορυφαία ευρωπαϊκά πρωταθλήματα. Και σίγουρα θα μας κρατήσει σε αγωνία μέχρι το τέλος και μας περιμένει ένα πολύ ενδιαφέρον Σαββατοκύριακο αυτό που μας έρχεται. We'll be right back.
Λοιπόν, και από τα κορυφαία πρωταθλήματα να μεταφερθούμε πάλι εδώ στη χώρα μας, στην Ελλάδα, γιατί κινούμαστε και σε ρυθμούς τελικού κυπέλου. Αύριο στις 9 η ώρα στο Ολυμπιακό Στάδιο και κλεισμένο φυσικά το θυρών, ο πολύ μεγάλος τελικός του κυπέλου Ελλάδας, για να δούμε εάν ο Ολυμπιακός θα ολοκληρώσει τη σεζόν κάνοντας το double για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά ή αν ο ΠΑΟΚ θα καταφέρει να τελειώσει και αυτό στη δική του σεζόν θριαμβευτικά με την κατάκτηση ενός τροπαίου και να κατακτήσει το 8ο κύπελο Ελλάδος στην ιστορία του. Στην 21η του παρουσία σε τελικό, ο Ολυμπιακός από την άλλη να πούμε πως κυνηγάει το 21ο κύπελο στην ιστορία του, στην δεύτερη συνεχόμενη παρουσία του σε τελικό κυπέλου μετά τον περσινό, τον περιπετειώδη τελικό που διεξήχθη τελικά Σεπτέμβρη και νίκησε την ΑΕΚ με 1-0. Ο Ολυμπιακός, ο ΠΑΟΚ, ο οποίος επιστρέφει μετά από 2 χρόνια στη τελικό κυπέλλου, τελευταία του παρουσία το 19, σε εκείνη την περίοδο που συνεχώς είχαμε το ίδιο ζευγάρι τελικού, το ΠΑΟΚ ΑΕΚ και το 17 και το 18 και το 19, όλη τελική βέβαια με θριαμβευτή τον ΠΑΟΚ εκείνη η συνεχόμενη. Ολυμπιακός ΠΑΟΚ λοιπόν, και τα ρεπορτάζ λένε πως ο Σωκρέτης Παπασταθόπουλος πιθανότατα θα αγωνιστεί τελικά για τον Ολυμπιακό. Έχει προπονηθεί κανονικά. Το λέω γιατί αυτή ήταν η μεγάλη εκκρεμότητα για τους Ερυθρόλευκους. Ο Σταθόπουλος, ο οποίος είχε τραυματιστεί στο τελευταίο παιχνίδι πρωταθλήματος κόντρα στον ΠΑΟΚ για τον Ολυμπιακό. Προπονήθηκε κανονικά και τώρα είναι στην ευχέρεια του Πέδρο Μαρτίνς το αν θα τον ξεκινήσει στο παιχνίδι. Και από τη συμμετοχή του Παπασταθόπουλου θα κριθούν και πολλά για την βασική ενδεκάδα του Ολυμπιακού. Για παράδειγμα, αν δεν ξεκινήσει ο Παπασταθόπουλος, πιθανότατα ο Γιάννε Μβιλά θα παίξει στόπερ, εάν προτιμήσει τριάδα σας το όπως κάνει την τελευταία περίοδο ο Πέδρο Μαρτίνς. Εάν ξεκινήσει ο Παπασταθόπουλος, πιθανότατα μαζί με το Σεμέδο και το Χολέμπας θα είναι τριάδα το στόπερ και ο Εμβιλά πιθανότατα θα είναι στα χαφ. Αναφέρουμε αυτό ένα παράδειγμα για να δείτε πως η παρουσία ή μη του Σοκράτη αλλάζει πρόσωπα και πράγματα στην ενδεκάδα του Ολυμπιακού. Από την άλλη, ο ΠΑΟΚ έχει μια απουσία πάρα πολύ σημαντική και είναι αυτή του Ίγκασον, ο κεντρικός του αμυντικός, από τους καλύτερους παίκτες και της φετινής σεζόν. Δεν θα έχει τον βράχο του ο ΠΑΟΚ σε αυτόν τον τελικό κυπέλου, αλλά πηγαίνει σε αυτό το κύπελο με πολύ μεγάλη διάθεση για διάκριση. Πήγαν πάρα πολλοί οπαδοί του ΠΑΟΚ στην τελευταία προπόνηση στην Τούμπα για να εμψυχώσουν τους παίκτες της ομάδας και να τους στείλουν το μήνυμα πως περιμένουν την κατάκτηση του κυπέλου. Πριν από λίγο είχαμε και παρουσία κάποιων οπαδών του ΠΑΟΚ στην Ομόνια, οι οπαδοί του ΠΑΟΚ οι οποίοι ήδη έχουν έρθει εδώ στην Αθήνα, παρά το γεγονός ότι το παιχνίδι είναι και κλεισμένο των θυρών, ξαναλέμε, αλλά είναι τέτοια η δίψα του κόσμου και των δύο ομάδων βέβαια, για αυτό το τρόπαιο που καταλαβαίνετε ότι μπορεί να δημιουργήσει τέτοιες καταστάσεις. Λοιπόν, ο τελικός θα γίνει στο ΆΚΑ που για τον ΠΑΟΚ ήταν πάρα πολλά χρόνια μια μαύρη τρύπα, ένα γήπεδο που δεν είχε καθόλου καλή παράδοση, αλλά τα τελευταία χρόνια έχει βελτιωθεί πάρα πολύ η επίδοση του ΠΑΟΚ σε αυτό το γήπεδο, για την ακρίβεια στις τελευταίες 6 επισκέψεις του στο Ολυμπιακό Στάδιο, από το Μάιο του 2018 δηλαδή και μετά, έχει 4 νίκες και 3 ισοπαλίες και καμία ήττα σε 7 παιχνίδια απέναντι στην ΑΕΚ και στον Παναθηναϊκό στο ΟΑΚΑ. Ενώ να πούμε πως αυτός θα είναι ο 6ος τελικός που θα δώσει ο δικέφαλος του Βορρά στο Ολυμπιακό Στάδιο. Είχε παίξει με την ΑΕΚ το 1983 και το 2018 φυσικά και το 2019, με τη Λάρισα το 1985 και με τον Παναθηναϊκό το 2014, τότε που είχε ιτηθεί με εκείνο το αλυσμό του hat-trick του Μάρκους Μπέργκ. Δεν είναι πρώτη φορά φυσικά που ο Ολυμπιακός και ΠΑΟΚ αναμετρώνται σε τελικό κυπέλου. Έχουν αναμετρηθεί πρώτη φορά το μακρινό 1951. Ο Ολυμπιακός πάντως έχει την παράδοση όταν βρίσκει τον ΠΑΟΚ σε τελικό κυπέλου. 4-0 είχε νικήσει το 1951 ο Ολυμπιακός τον ΠΑΟΚ. Τα είπανε μετά πάλι το 1971. 20 χρόνια αργότερα, όταν ο Ολυμπιακός είχε νικήσει και πάλι τον ΠΑΟΚ τότε στο στάδιο Καραϊσκάκη με 3-1, και 2 χρόνια αργότερα, το 1973, όταν ο Ολυμπιακός είχε νικήσει και πάλι με 1-0 το δικέφαλο του Βορρά. Το 1974 ξανά τα είπανε, σε αρχές δεκαετίας του 70 ήταν τακτικά τα ραντεβού μεταξύ Ολυμπιακού και ΠΑΟΚ. Τότε είχε κριθεί στα
πέναλτι εκείνο ο τελικό, 2-2 η κανονική διάρκεια. Εκείνο ο τελικό του 1974. Το 1981 πάλι ο Ολυμπιακός ήταν ο νικητής. Το 1984 ο ΠΑΟΚ το πήρε στα πέναλτι. Να μια φορά που επικράτησε και ο ΠΑΟΚ το Ολυμπιακού σε τελικό. Αλλά ο Ολυμπιακός το 1981 ανοίξε 3-1 τον ΠΑΟΚ. Και είχε στο ενεργητικό του έναν ακόμη νικηφόρο τελικό κόντρα στον δικέφαλο του Βορρά. Το 91-92 είχαμε διπλούς τελικούς, 1-1 στο γήπεδο της Τούμπας, 2-0 νίκη για τον Ολυμπιακό στο Καραϊσκάκι. Και το 2001 είχαμε την μεγάλη νίκη του ΠΑΟΚ του Ντούσαν Μπάγκεβιτς με 4-2 στην έδρα της ΑΕΚ στο στάδιο Νίκος Γκούμας, κόντρα στον Ολυμπιακό του Τάκη Λεμονή, σεζόν 2000-2001, τότε που ο Ολυμπιακός δεν μπόρεσε να κάνει τον double και ιτήθηκε κόντρα στον ΠΑΟΚ. Από τότε, από το 2001, έχουν να τα πούν οι δύο ομάδες σε έναν τελικό. Με τον Ολυμπιακό πάντως να πηγαίνει με την ψυχολογία στα ύψη σε αυτόν τον τελικό, έχοντας πάρει και εκείνη την σπουδαία νίκη σε ένα διάφορο βαθμολογικά παιχνίδι, αλλά πολύ σημαντικό το αποτέλεσμα για το Γόητρο. Εκείνη η μεγάλη νίκη μέσα στη λεωφόρο επί του Παναθηναϊκού με 1-4 στο φινάλε του πρωταθλήματος. Γενικότερα για τον Ολυμπιακό ήταν και είναι ένα στοίχημα το πώς θα παρουσιαστεί στο τελικό, και είναι ένα στοίχημα για τον Πέδρο Μαρτίνς περισσότερο να κρατήσει σε εγρήγορση τους παίκτες του, οι οποίοι εδώ και καιρό έχουν κατακτήσει το πρωτάθλημα και μάλιστα εδώ και αρκετές μέρες και μαθηματικά έγινε και η Φιέστα. Και είναι λογικό να παρατηρείται και μια αλφα χαλάρωση. Το είδα μάλιστα και σε κάποια παιχνίδια που ο Ολυμπιακός δεν ήταν το ίδιο καλός από τη στιγμή που εξασφάλισε τον τίτλο και παραχώρησε και κάποιες ισοπαλίες, όπως για παράδειγμα με τον Αστέρα στην Τρίπολη ή με τον Άρη. Είναι λογικό να μην παίζουν στα κόκκινα από ένα σημείο και μετά οι παίκτες του Ολυμπιακού έχοντας εξασφαλίσει το πρωτάθλημα, αλλά αυτό μπορεί να ήταν και μπορεί να είναι μια μεγάλη παγίδα για τον τελικό του κυπέλου, και μόνο αυτό δεν θέλει να δει ο Μαρτίνς. Χαλάρωση δηλαδή των παικτών του εν ώψη και του μεγάλου τελικού του κυπέλου. Γι' αυτό λέει και ξαναλέει και έχει επιστήσει την προσοχή ότι η σεζόν δεν έχει τελειώσει ακόμη και ο Ολυμπιακός έχει ένα ακόμη τελικό. Από τον άλλο, ο ΠΑΟΚ έχασε την τελευταία αγωνιστική για το πρωτάθλημα από τον Αστέρα Τρίπολης. Βέβαια, ούτε ο ΠΑΟΚ κυνηγούσε κάτι ιδιαίτερο στο τελευταίο παιχνίδι. Ήδη είχε εξασφαλίσει την ευρωπαϊκή του συμμετοχή στα προκριματικά του Conference. Και αν είναι τυχερός και τον ευνοήσουν συγκυρίες, μπορεί να βγει και η Europa League. Αλλά δεν συγκεντρώνει αυτό το σενάριο πολλές πιθανότητες. Αλλά για τον ΠΑΟΚ ξαναλέω ότι όλη η σεζόν είναι αυτό το παιχνίδι του τελικού του κυπέλου. Επομένως είναι λογικό με το μυαλό όλων σε αυτό το παιχνίδι να επηρεάζεται και να επηρεάστηκε και τόσο πολύ και το αποτέλεσμα στο τελευταίο μάτς του πρωταθλήματος. Να ευχηθούμε πάντως να γίνει ένα καλό παιχνίδι. Και κυρίως χωρίς παρατράγουδα, το ξαναλέω γιατί μπορεί να είναι και κλεισμένο το θυρών ο αγώνας, αλλά έχουμε δει και τους οπαδούς του ΠΑΟΚ που έχουν κατέβει στην Αθήνα. Έξω από το γήπεδο δεν ξέρουμε τι θα γίνει, μέσα στο γήπεδο δεν επιτρέπονται οι οπαδοί. Ας ελπίσουμε πάντως να μην έχουμε παρατράγουδα και όλα να κυλήσουν κανονικά. Thank you.
ΠΑΟΚ, να πούμε πως όπως γνωστοποιήθηκε, είχε και ένα κρούσμα κορονοϊού σε μέλος της ομάδας πριν από λίγες μέρες, και αυτό ήταν κάτι που θορύβησε τους πάντες, γιατί έβαζε έτσι σε κίνδυνο τη διεξαγωγή του τελικού. Θύμισε λίγο και την ιστορία με τον περσινό τελικό του κυπέλου, όπου υπήρξε κρούσμα κορονοϊού στον Ολυμπιακό και καθυστέρησε έτσι 2 εβδομάδες, αν δεν κάνω λάθος, ο τελικός κόντρα στην ΑΕΚ. Αλλά τελικά όλα καλά. Στα νέα τεστ που έγιναν δεν παρατηρήθηκε κάτι και έτσι ο τελικός θα γίνει κανονικά. Διαβάζω εδώ κάποια ακόμη στοιχεία για τις αναμετρήσεις Ολυμπιακού και ΠΑΟΚ στον θεσμό του κυπέλου Ελλάδος. Καταρχάς, είδαμε πόσες φορές τα είπαν μεταξύ τους στον τελικό. Γενικότερα για το κύπελλο Ελλάδος έχουν αναμετρηθεί 22 φορές Ολυμπιακός και ΠΑΟΚ, που είναι έτσι κι αλλιώς από τα πιο κλασικά ζευγάρια του θεσμού. Μέχρι το 1974 τα έλεγαν αποκλειστικά και μόνο στον τελικό της διοργάνωσης, με τους ερυθρόλευκους να φεύγουν νικητές 3 φορές, όπως είδαμε και προηγουμένως, το 1951, το 1971 και το 1973, και τον ΠΑΟΚ να κατακτά το τρόπαιο το 1974, το μοναδικό που κρίθηκε στα πέναλτι, που ήταν και το πιο συναρπαστικό σε εξέλιξη παιχνίδι. Να δούμε μερικά ενδιαφέροντα στοιχεία για τους τελικούς. Το 1951, το μακρινό 1951, 60 χρόνια πριν, 70 χρόνια πριν, με συγχωρείτε, ο Ολυμπιακός πετυχαίνει τη μεγαλύτερη νίκη του σε τελικό επί του ΠΑΟΚ, επικρατώντας με 4-0, με τα γκολ του Μουράτη, του Δαρίβα και 2 του Δρόσου, στον τελικό που έγινε στη Λεωφόρο Αλεξάνδρας. Το 1984, ξαναλέω, έγινε ο πιο συναρπαστικός τελικός ανάμεσα στις δύο ομάδες, με τον ΠΑΟΚ να επικρατεί με 4-3 στη διαδικασία των πέναλτι, 2-2 κανονική διάρκεια και η παράταση. Το 1981 ο Ολυμπιακός νικάει 3-1 και φτάνει στο double εκείνη τη χρονιά, με τον Γιάννη Δαμανάκη να γίνει το πρώτο παίκτη που σκοράρει σε τελικό τόσο υπέρ όσο και κατά της ομάδας του. Το 1992 είναι η πρώτη και τελευταία φορά που οι δύο ομάδες αναμετρήθηκαν σε διπλούς τελικούς, με τον Ολυμπιακό να κατακτά το τρόπαιο 1-1 στην Τούμπα, 2-0 στο Καρισκάκη, το είδαμε αυτό και προηγουμένως. Και το 2001, πριν από 20 χρόνια δηλαδή, ήταν η τελευταία φορά που ΠΑΟΚ και Ολυμπιακός αγωνίστηκαν σε τελικό στη Νέα Φιλαδέλφια, έγινε αυτό το παιχνίδι, με τον ΠΑΟΚ, όπως είπαμε, του Ντούσαν Μπάγεβιτς τότε, να επικρατεί με 4-2. 7η φορά σε τελικό και τελευταία μέχρι φέτος. Ο Ολυμπιακός προηγείται σε τέρματα του ΠΑΟΚ, 46 έναντι 34, έχοντας 17 νίκες, 11 έχει ο ΠΑΟΚ. 4 γκολ έχει ο Αλέκος Αλεξανδρής, πρώτο σκόρερ του Ολυμπιακού σε αυτές τις αναμετρήσεις. Ακολουθεί με 3 τέρματα ο Μιχάλης Κρητικόπουλος, ενώ 4 παίκτες του ΠΑΟΚ, ο Γκουερίνο, ο Κάς, ο Αθανασιάδης και ο Πέλκας, έχουν σημειώσει 2 γκολ. Ο Κώστας Ορφανός έχει σκοράρει και με τις δύο ομάδες στο θεσμό του κυπέλου, ενώ το παιχνίδι του Ολυμπιακού με τον ΠΑΟΚ στο Ολυμπιακό στάδιο είναι το τρίτο που θα γίνει σε αυτό το γήπεδο. Τα δύο προηγούμενα μάτς θα πήραν οι Ερυθρόλευκοι, το πρώτο το 1985 για τη φάση των 64 τότε στο κύπελο, στη διαδικασία των πέναλτι το είχαν πάρει, και το δεύτερο στις 12 Ιανουαρίου του 2000 για τη φάση των 16 είχαν νικήσει με 2-1 τότε που ο Ολυμπιακός χρησιμοποιούσε ακόμη το ΟΑΚΑ, το Ολυμπιακό στάδιο, σαν έδρα για τον σαν την έδρα του. Αυτά λοιπόν, και όσον αφορά κάποια ενδιαφέροντα στοιχεία για τον αυριανό τελικό του κυπέλου μεταξύ του Ολυμπιακού και του ΠΑΟΚ, ξαναλέω ότι περιμένουμε να δούμε ένα ωραίο παιχνίδι. Ο Ολυμπιακός σίγουρα υπερτερεί, νομίζω, σε ποιότητα του ΠΑΟΚ. Το έχει δείξει άλλωστε, ήταν κατά γενική ομολογία η καλύτερη ομάδα φέτος στην Ελλάδα. Άλλωστε πήρε το πρωτάθλημα και μια τεράστια διαφορά απέναντι στους διώκτες του. Ο ΠΑΟΚ όμως έχει τη μεγάλη δίψα, θέλει να σώσει εντός εισαγωγικών τη χρονιά με το τρόπαιο αυτό, και αυτό αποτυπώνεται, πολύ μεγάλη θέληση αποτυπώνεται και στις προτροπές των οπαδών του, αλλά και στις δηλώσεις προπονητή, παιχτών και γενικά όλων όσοι είναι στον οργανισμό του ΠΑΟΚ. Μακάρι να μην επικρατήσει η σκοπιμότητα για αυτό το τρόπο και να δούμε ένα ανοιχτό και ωραίο παιχνίδι που θα το θυμόμαστε χρόνια. Και το ενδιαφέρον είναι ότι είχαμε καιρό να δούμε έναν τελικό μεταξύ Ολυμπιακού και ΠΑΟΚ στο κύπελλο. 20 χρόνια. Μπορεί να τα έχουν πει, να τα λένε πολύ συχνά οι ομάδες αυτές γενικότερα στην διοργάνωση αυτή, αλλά έναν τελικό μεταξύ τους είχαμε να δούμε από το 2001, και αυτό από μόνο του κάνει πολύ ξεχωριστό
το αυριανό παιχνίδι. Ξαναλέω, ελπίζω να μην γίνει έκτροπα, να κυλήσουν όλα ομαλά και να κερδίσει ο καλύτερος. Για να ολοκληρωθεί έτσι και τυπικά η σεζόν στην Ελλάδα και να πάμε σιγά σιγά στην επόμενη σεζόν, να ξεκινήσει ο προγραμματισμός των ομάδων, να δούμε τις μεταγραφικές κινήσεις και να κινηθούμε σιγά σιγά πλέον όσο περνάνε και οι μέρες, οι εβδομάδες, σε ρυθμούς προκριματικών, γιατί το πρόγραμμα είναι αναλύτω. Με το που τελειώνει μια σεζόν, ουσιαστικά οι ποδοσφαιριστές θα κάνουν μια πολύ μικρή διακοπή, θα ξεκουραστούν για πολύ λίγο και θα αρχίσει η επόμενη.
Λοιπόν, και λίγο πριν κλείσουμε, επειδή σας το υποσχέθηκα, θα κινηθούμε λίγο και σε ρυθμούς Euro. Μην ξεχνάμε, 11 Ιουνίου έχουμε το εναρκτήριο παιχνίδι του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος που πέρασε από 1000 κύματα, που ήταν ένα διεξαχθεί το περασμένο καλοκαίρι, αλλά ο κορονοϊός δεν επέτρεψε κάτι τέτοιο και πάλι κάποια γήπεδα αποσύρθηκαν από την διεξαγωγή του, κάποια άλλα μπήκαν μέσα στο πρόγραμμα. Προσπάθησε η UEFA να βρει την καλύτερη δυνατή λύση για να μπορέσει ο κόσμος, έστω και σε ένα πολύ μικρό ποσοστό της χωρητικότητας των γηπέδων αυτών, να παρακολουθήσει από κοντά τη μεγάλη γιορτή του Ευρωπαϊκού Ποδοσφαίρου. Τελικά οι λύσεις βρέθηκαν, τα εμπόδια ξεπεράστηκαν και τελικά το Euro είναι έτοιμο να ξεκινήσει σε πολύ λίγο. Ουσιαστικά μόλις ολοκληρωθεί αυτή η σεζόν ξεκινάει το Euro και είναι πολλές οι χώρες, τα αντιπροσωπευτικά συγκροτήματα που έχουν ανακοινώσει αποστολές, είτε τις τελικές αποστολές είτε κάποιες προεπιλογές. Μάλιστα είχαμε πρόσφατα την επιλογή του Φερνάντο Σάντος για την Εθνική Πορτογαλίας, όπου οι φίλοι του Ολυμπιακού κυρίως περίμεναν να δουν αν ένας εκ των ΣΑ, Σεμέδο και Μπρούμα ή αν δύο ή και οι τρεις ακόμη θα είναι στην αποστολή αυτή. Τελικά ο Φερνάντο Σάντος δεν πήρε κανέναν παίχτη του Ολυμπιακού στην αποστολή, δεν πήρε ούτε τον ΣΑ, ούτε τον Σεμέδο, ούτε τον Μπρούμα. Και αν για τον Μπρούμα ήταν λίγο πολύ αναμενόμενο, ο ΣΑ είχε τις πιθανότητες του. Βέβαια δεν έκανε την καλύτερη του σεζόν με τον Ολυμπιακό φέτος. Τώρα στα τελευταία παιχνίδια έχει ξαναβρει τη σταθερότητά του, αλλά τον κέρδισε νομίζω στο νήμα ο Ρούι Σίλβα της Γρανάδα, που θα έχει αυτός το ρόλο του τρίτου τραυματοφύλακα της τρίτης λύσης πίσω από Ρούι Πατρίσιο και Άντωνι Λόπες στην Εθνική Πορτογαλίας. Αλλά για το Σεμέδο σίγουρα αυτό προξένησε εντύπωση, και περισσότερο γιατί ο Σάντος πήρε μόνο τρεις στόπερ στην αποστολή και μάλιστα οι δύο είναι και σε αρκετά προχωρημένη ποδοσφαιρική ηλικία. Είναι ο 38χρονος Πέπε, γνωστός βέβαια και μη εξαιρεταίος, και ο 37χρονος Φόντε της Λίλ. Ο άλλος στόπερ είναι ο Ρούμπεν Ντίας, που φυσικά κάνει μια εξαιρετική σεζόν με την Manchester City. Και στην Πορτογαλία απόρρισαν πάντως για αυτή την επιλογή του Φερνάντο Σάντος να μην πάρει τον Σεμέδο, να μην πάρει τέταρτο στόπερ ουσιαστικά στην αποστολή των Ιβύρων. Βεβαίως έχει πάρει τον Ντανίλο Περέιρα, ο οποίος είναι χαφ, ο άσο της Paris Saint-Germain, που μπορεί κατά συνθήκη να αγωνιστεί ως στόπερ, επομένως ίσως να έχει και αυτό στο μυαλό του ο Φερνάντο Σάντος. Για την ιστορία σας λέω την αποστολή, την 26άδα της Πορτογαλίας, 26 παίχτες θα μπορούν να δηλώσουν οι ομάδες σε αυτό το Euro, κάτι που σημαίνει ότι οι προπονητές θα έχουν επιπλέον λύσεις, την ευκαιρία να υπολογίζουν σε περισσότερους ποδοσφαιριστές. Ρούι Πατρίσιο, Άντωνι Λόπες και Ρούι Σίλβα οι τερματοφύλακες, Πέπε, Φόντε, Γκερέιρο, Ντίας, Κανσέλο, Σεμέδο και Μέντες η αμυντική, Ζωάο Μουτίνιο, Ουιλιάμ Καρβάλιο, Ντανίλο Περέιρα, Μπρούνο Φερνάντες, Ρενάντο Σάντσες, Ρούμπεν Νέβες, Σέρτζιο Ολιβέιρα και Ζωάο Παελίνια η μέση, και η επιθετική Κριστιάνο Ρονάλντο, Μπερνάρντο Σίλβα, Αντρέ Σίλβα, Γκονζάλο Γκέντες, Ράφα Σίλβα, Ζωάο Φέλιξ, Ντιόγκο Ζώτα και Πέδρο Γκονζάλβες. Πολύ δυνατή αποστολή για την Πορτογαλία και δεν είναι η μόνη. Γενικότερα είχαμε και κάποιες ενδιαφέρουσες ειδήσεις στις αποστολές, τις υπόλοιπες που ανακοινώθηκαν. Για παράδειγμα, ανακοίνωσε αποστολή, την τελική της αποστολή, η εθνική ομάδα της Γερμανίας. Και πρέπει να σας πούμε πως η είδηση είναι η επιστροφή του Mats Hummels αλλά και του Thomas Müller στο αντιπροσωπευτικό συγκρότημα, και μάλιστα υπό τον ίδιο προπονητή που είχε ανακοινώσει λίγο καιρό πριν πως αυτοί οι δύο παίχτες δεν θα ενισχύσουν πια άλλο την Εθνική Γερμανίας, τον Joachim Löw. Τους είχε θέσει εκτός Εθνικής Γερμανίας, αυτούς τους δύο μαζί με τον Jerome Boateng, στα πλαίσια της ανανέωσης που προσπαθούσαν να κάνουν τα Panzer, στα πλαίσια της επόμενης μέρας που προσπαθούσε να έρθει για τα Panzer ο Löw. Η Γερμανία προέρχεται από τη μεγάλη απογοήτευση στα τελικά του παγκοσμίου κυπέλου στη Ρωσία. Έχει αποκλειστεί ως παγκόσμια πρωταθλήτρια, μάλιστα, εν ενεργεία, από τη φάση των ομίλων. Αλλά ο Löw προτίμησε, έχοντας βέβαια μια εντυπωσιακή φαρέτρα με πάρα πολλές λύσεις, πολλή ποιότητα, και οι Γερμανοί έχουν επιδείξει μια πολύ καλή φουρνιά, προτίμησε να ποντάρει στην εμπειρία και του Hummels στην άμυνα, αλλά και του Thomas Müller στη μεσοεπιθετική γραμμή. Άλλωστε, ήταν και λίγο δύσκολο να τους αγνοήσει, γιατί ο Hummels, εντάξει, μπορεί να έχουν περάσει πλέον τα χρόνια, όχι ότι τον έχουν πάρει βέβαια και τα χρόνια του Hummels, 32 είναι ακόμη, αλλά είναι μια ηγετική μορφή, όπως και να το κάνουμε, ο Hummels όλα αυτά τα χρόνια,
και ειδικά στην άμυνα της Dortmund τα τελευταία χρόνια. Και ο Μίλλερ προέρχεται γενικά από πολύ καλές χρονιές, γεμάτες assist, γεμάτες δημιουργία και εκτελεστικά βοηθάει πολύ. Ένας παίχτης που μπορεί να μην έχει την ποιότητα, μπορεί να μην έχει την κλάση άλλων παικτών, αλλά έχει το μυαλό, παίζει πολύ με το μυαλό. Και αυτό είναι λίγο δύσκολο κάθε προπονητής να το αψηφίσει, και ειδικά όταν έρχεται μια μεγάλη διοργάνωση, ένα ευρωπαϊκό πρωτάθλημα, ένα Euro, και μάλιστα όταν υπάρχει μια τόσο δύσκολη αποστολή με το καλημέρα και την Εθνική Γερμανίας. Γιατί μην ξεχνάμε ότι οι Γερμανοί συμμετέχουν σε έναν όμιλο φωτιά με Γαλλία, Πορτογαλία και Ουγγαρία. Δηλαδή Γερμανία, Πορτογαλία, Γαλλία. Βέβαια μπορεί να περάσουν και τρεις, γιατί περνάνε και οι καλύτερες τρίτες. Αλλά σίγουρα οι ισορροπίες είναι πάρα πολύ λεπτές. Λοιπόν, για την ιστορία, η αποστολή της Γερμανίας: Νόιερ, Λένο και Τραπ οι τραυματοφύλακες. Μεγάλη απώλεια ο Τερ Στέγκεν, που δεν θα μπορέσει, είναι τραυματίας, δεν θα μπορέσει να ενισχύσει τη Γερμανία στο Euro αυτό. Επομένως, κατά πάσα πιθανότητα, ο Μανουέλ Νόιερ, που είναι ανεβασμένος πολύ το τελευταίο διάστημα, ξανά θα είναι ο βασικός τραυματοφύλακας. Δεν υπάρχει καμία αμφισβήτηση από αυτού. Και Λένο με Τραπ θα είναι η βοηθητική, θα είναι εφεδρικές λύσεις. Χούμελς, Ρούντιγκερ, Γκίντερ, Σούλε, Κλώστερμαν, Χάλστενμπεργκ, Κοχ, Γκόζενς και Γκιούντερ θα είναι η αμυντική. Τόνι Κρός, Μίλλερ, Κίμιχ, Γκιντογκάν, Τσάν, Γκορέτσκα, Σανέ, Χάβερτς, Νόιχάους, Χόφμαν και Μουσιάλα. Να το σοπιτσιρικάς που μπήκε στην αποστολή της Εθνικής Γερμανίας, σοπιτσιρικάς της Μπάγερν, μόλις 18. Η Μέση, η μεσοεπιθετική. Και στην επίθεση Τίμο Βέρνερ, Σερζ Γκνάμπρι και Κέβιν Φόλαντ, με τον τελευταίο να κάνει φοβερή χρονιά με τη Μονακό. Πάρα μα πάρα πολύ δυνατή αποστολή και οι Γερμανοί. Και βέβαια και τι να πούμε και για τους Γάλλους, που και εδώ είχαμε τεράστια είδηση και δεν είναι άλλη από την επιστροφή του Καρίμ Μπενζεμά στην Εθνική Γαλλίας 6 χρόνια μετά την τελευταία φορά, από το 2015. Τελευταία μεγάλη διοργάνωση στην οποία αγωνίστηκε ο Μπενζεμά με τα χρώματα των τρικολόρ ήταν το Μουντιάλ του 2014 στη Βραζιλία. Από τότε πλήρωσε πάρα πολύ ο Μπενζεμά την περιβόητη πια ιστορία με τον νυν παίχτη του Ολυμπιακού, τον Ματιέ Βαλμπουενά, και εκείνη την υπόθεση εκβιασμού, το σκάνδαλο που έγινε μεταξύ αυτών των δύο. Το πλήρωσε με απουσία από την εθνική ομάδα, αποκλεισμό ουσιαστικά από την εθνική ομάδα, παρά τις πολύ καλές χρονιές που έκανε ο Μπενζεμά. Αλλά αυτή τη φορά ο Didier Deschamps, που ήταν ο ίδιος που έβαλε αυτό το απογορευτικό ουσιαστικά στον Γάλλο Φόρτς Ρεάλ, δεν μπορούσε να γνωρίσει την εξαιρετική χρονιά που κάνει για μια ακόμη φορά ο Μπενζεμά, που ουσιαστικά είναι όλη η επίθεση της Ρεάλ Μαδρίτης, τραβάει μόνος του το κάρο επιθετικά για τη Ρεάλ όλη τη σεζόν. Και έτσι κι αλλιώς η Γαλλία στη θέση του κλασικού σεντερφόρ χρειαζόταν μια τονωτική ένεση, ένα σημείο αναφοράς. Επομένως, ο Μπενζεμά μετά από τόσα χρόνια είναι ξανά στην Εθνική Γαλλίας. Μια Γαλλία που έχει τον Γιορίς, τον Μανταντά και τον Μανιάν τραυματοφύλακες. Αμυντικούς τον Παβάρ, τον Κιμπεμπέ, τον Βαράν, τον Λεγκλέ, τον Ζουμά, τον Ντίνιε, τον Λούκας Ερναντέζ, τον Ντιμπουά και τον Ζουλς Κουντέ. Μέσους τον Πολ Πογκμπά, τον Λεμάρ, τον Τολισσό, τον Καντέ, τον Ραμπιό και τον Μούσα Σοκό, και μεσοεπιθετικούς ή επιθετικούς τον Γκριεσμάν, τον Ζιρού, τον Εμπαπέ, τον Ντεμπελέ, τον Μπενζεμά φυσικά, τον Κομάν, τον Μπενγεντέρ και τον Μάρκους Τουράμ της Γκλάντμπαχ. Είναι τόσο μεγάλη δεξαμενή ταλέντων και παιχτών με τόσο μεγάλη ποιότητα της Γαλλίας, που σίγουρα αναγκάστηκε να αφήσει αρκετές ενδιαφέρουσες λύσεις εκτός ο Didier Deschamps, αλλά φυσικά η αποστολή που μόλις ακούσατε θέτει υποψηφιότητα ακόμη και για την κατάκτηση φυσικά του τροπέου, να κατακτήσει η Γαλλία ένα Euro αμέσως μετά από ένα Μουντιάλ, όπως είχε κάνει και το 2000, τότε που το 98 στα δικά της γήπεδα είχε αναδειχθεί η πρωταθλήτρια Ευρώπης. Και το 2000 στα γήπεδα του Βελγίου και της Ολλανδίας καπάκι είχε πάρει και το ευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Η Γαλλία που ήταν η φιναλίστ του τελευταίου Euro που έγινε στη χώρα της, η Πορτογαλία ήταν αυτή η οποία της πήρε το τρόπαιο. Επομένως, είδαμε τα ενδιαφέροντα πραγματάκια στις αποστολές της Πορτογαλίας, της Γαλλίας και της Γερμανίας. Έχουν ανακοινώσει και άλλες χώρες στην τελική τους αποστολή. Απλά μιλάμε τώρα για τις πιο δυνατές, έτσι για να έχουμε μια ιδέα.
Περιμένουμε σίγουρα μεγάλο ενδιαφέρον και την ανακοίνωση της τελικής αποστολής της Αγγλίας που θα γίνει στις 25 Μαΐου, δηλαδή την Τρίτη. Περιμένουμε και της Ισπανίας που, αν δεν κάνω λάθος, θα γίνει στις 27 Μαΐου, θα αργήσει λιγάκι ακόμη. Έχουμε τελική αποστολή και για το Βέλγιο. Κουρτουά, Μινιολέ, Σέλς, Ιτανοτοφύλακες, Βερτόγκεν, Αλντερβάιρελτ, Βερμάλεν, Μενιέ, Ντεναγέρ, Μπογιατά, Ντεντόνκερ, Καστάνιε, η αμυντική, Βίτσελ, Ντεμπρόινε, Τσαντλή, Καράσκο, Τίλεμαντς, Αζάρ, Πράιτ και Βανάκεν, η μέση, Εντέν, Αζάρ, Μέρτενς, Λουκάκου, Μπεντέκε, Μίτσι Μπατσουαγί, Ζερεμί Ντοκού και Τροσάρ, η επιθετική, και το Βέλγιο θέτει πολύ ισχυρή υποψηφιότητα για να μας εντυπωσιάσει στο Euro. Και από εκεί πέρα υπάρχουν και κάποιες προεπιλογές όσον αφορά τις ισχυρές τουλάχιστον χώρες, όπως η Ιταλία που έχει ανακοινώσει ο Μαντσίνι 33 παίκτες, θα αναγκαστεί να κόψει 7 από αυτούς. Όλοι οι αφρόκρεμα πάντως του Ιταλικού ποδοσφαίρου είναι μέσα. Και Ντοναρούμα στο τέρμα, και Μπονούτσι και Ελίνη στην άμυνα, Μπαστόνι, Σπινατσόλα, Ατσέρμπι, στη μεσαία γραμμή και Βεράτη και Μπαρέλα και Πελεγκρίνι, και Λοκατέλη και Σένσι, και στην επίθεση Ινσίνιε, Μπελότη, Μόμπιλε, Μπερναντέσκι, Κιέζα, Μπεράρντι. Πάρα πολλές επιλογές και για την Ιταλία. Και οι Ολλανδοί έχουν ανακοινώσει προεπιλογή. Οι Ολλανδοί που δεν θα έχουν τον Βίρτζιλ Φαν Ντάικ, ο οποίος με δική του δήλωση άλλωστε αποφάσισε να μην πάρει μέρος στο Euro, αν και πάει πολύ καλά η υποθεραπεία του. Έχει να παίξει από τον Οκτώβριο ο Φαν Ντάικ, και τον φρικτό τραυματισμό που του προκάλεσε ο Πίκφορντ στο ντέρμπι του Merseyside κόντρα στο Liverpool Everton. Αποφάσισε να συγκεντρωθεί, να επικεντρωθεί στην προετοιμασία του με την Liverpool ο Φαν Ντάικ, και να μην ενισχύσει την χώρα του σε αυτό το Euro, αν και θα το ήθελε πολύ. Αλλά όπως και να έχει, οι Ολλανδοί και αυτοί έχουν πολύ ταλέντο. Με Ντεπάι, με Πρόμες, με Ντε Γιόνγκ στην προεπιλογή, με Μάλεν, με Βαντεμπέκ, με Ντε Γιόνγκ, με Βαϊνάλντου, με Ντε Λίχτ, με Ντε Φράι, με Μπλίντ, με Σίλεσεν στο τέρμα. Γενικότερα νομίζω ότι θα είναι ένα Euro όπου όλα τα μεγάλα αστέρια θα είναι εκεί. Βέβαια, ήδη μετράμε κάποιες σημαντικές απουσίες. Είπαμε για τον Φαντάικ, είπαμε για τον Τερστέγγεν. Για τον Ιμπραήμοβιτς που αποφάσισε, πάνω από αποφάσισε να επιστρέψει στην εθνική Σουηδία, αποφάσισαν οι Σουηδοί να τον ξανακαλέσουν σε 40 του χρόνια, τραυματίστηκε. Είναι απόν από τα τελευταία παιχνίδια της Μίλαν και δεν προλαβαίνει το Euro. Και είναι πολύ κρίμα σίγουρα. Υπάρχουν και κάποιοι παίχτες όπως ο Σέρχιο Ράμος, ας πούμε, ο οποίος λέγανε Ισπανοί ότι θα δώσει αγώνα δρόμου για να είναι στο Euro. Βέβαια, είδα κάποια δημοσιεύματα που τον θέλουν έτοιμο πόλεμο για το αυριανό παιχνίδι της Ρεάλ με τη Villarreal, τον αυριανό τελικό του πρωταθλήματος εντός εισαγωγικών. Επομένως, πιθανολογώ, εάν δεν τραυματιστεί και πάλι ο Ράμος, πως θα είναι και στην αποστολή της Εθνικής Ισπανίας στο Euro. Είναι κρίμα πραγματικά όταν φτάνει η ώρα για τέτοιες μεγάλες διοργανώσεις να απουσιάζουν μεγάλοι ποδοσφαιριστές, αλλά πάντα γίνεται αυτό στις μεγάλες διοργανώσεις. Πάντα κάποιοι λάμπουν δια της απουσίας τους, αλλά όπως συνηθίζουμε να λέμε σε αυτές τις περιπτώσεις, την ιστορία τη γράφουν πάντα οι παρόντες. Μας είχαν λείψει, η αλήθεια είναι, οι μεγάλες διεθνείς διοργανώσεις μετά και την αναβολή που πήρε το Euro πέρσι λόγω του κορονοϊού. Έχουμε 3 χρόνια να δούμε μεγάλη διεθνής διοργάνωση από το Μουντιάλ του 18 στη Ρωσία. Και γι' αυτό οι ποδοσφαιρόφιλοι ανά τον κόσμο περιμένουν πώς και πώς τη διεξαγωγή του Euro σε πολύ λίγο, στις 11 Ιουνίου ξεκινάει, μέχρι τις 11 Ιουλίου αυτή η διοργάνωση.
διοργανώσεις. Μπορεί το Euro σίγουρα να τραβάει τα βλέμματα, αλλά μην ξεχνάμε ότι υπάρχει και το Copa America που θα ξεκινήσει 13 Ιουνίου. Αλλά δεν είναι πολύ ευχάριστα τα νέα που έρχονται από την Λατινική Αμερική. Καταρχάς, αυτό το Copa America ήταν να συνδιοργανωθεί από Αργεντινή και Κολομβία. Χθες οι Κολομβιανοί ανακοίνωσαν πως δεν μπορούν να φιλοξενήσουν τη διοργάνωση, καθώς δεν έχουν καταφέρει ακόμη να διαχειριστούν το πρόβλημα με την πανδημία. Ενώ υπάρχουν και κάποιες αναταράξεις, κάποιες αναταραχές γενικότερα εντός της χώρας. Επομένως, δεν μπορούν να εγγυηθούν την ασφάλεια όλων και την ομαλή διεξαγωγή της διοργάνωσης Κολομβιανή. Έτσι, η διοργάνωση πέρασε εξ ολοκλήρου στην Αργεντινή, στη χώρα του Ταγκό, αλλά με τη σειρά του η Αργεντινή σήμερα ανακοίνωσαν την παύση των αθλητικών δραστηριοτήτων μέχρι τις 30 Μαΐου. Και αιτία δεν είναι άλλη, βέβαια, από την έξαρση της πανδημίας του κορονοϊού. Βεβαίως, στα μέσα Ιουνίου ξεκινάει το Copa America, αλλά σίγουρα προκαλεί πολύ μεγάλη ανησυχία το γεγονός πως η Αργεντινή σταματάει κάθε αθλητική δραστηριότητα και φυσικά και ποδοσφαιρική μέχρι το τέλος του μήνα. Αν θα αλλάξει αυτό και επιστρέψουν σε μια κανονικότητα εντός εισαγωγικών πάλι από τον Ιούνιο, τότε το Copa America θα διεξαχθεί. Αλλιώς, η διοργάνωση νομίζω ότι είναι στον αέρα και αυτό είναι πολύ λυπηρό. Και μάλιστα αναγκάστηκαν να σταματήσουν το πρωτάθλημά τους οι Αργεντίνοι, που βρίσκεται στην πιο κρίσιμη καμπή του τώρα που ξεκινάνε τα play-off στην Αργεντινή. Ας ευχηθούμε όλα να κυλήσουν ομαλά. Πριν το Copa America υπάρχουν και κανονισμένα παιχνίδια για τα προκριματικά του Μουντιάλ στα πλαίσια της Λατινοαμερικάνικης ζώνης. Και μάλιστα, όταν έπαιξαν εθνικές ομάδες το Μάρτιο, δεν διεξήχθησαν προκριματικά Μουντιάλ στη Λατινοαμερικάνικη ζώνη. Το γεγονός ότι πολλοί παίχτες θα χρειαζόταν να μετακινηθούν από την Ευρώπη στη Λατινική Αμερική και συνέχεια θα έπρεπε να γυρίσουν, θα έπρεπε να μπουν σε καραντίνα. Αυτό θα δημιουργούσε πρόβλημα στις ευρωπαϊκές ομάδες που έμπαιναν στην τελική ευθεία για τη χρονιά. Αλλά να που για μια ακόμη φορά τα πάντα είναι στον αέρα όσον αφορά το ποδόσφαιρο της Λατινικής Αμερικής. Ας ελπίσουμε να βρεθεί γρήγορα μία λύση. Λοιπόν, κάπου εδώ ολοκληρώνουμε την σημερινή μας εκπομπή. Ο Ανδρέας Λεκάξης ήταν στο μικρόφωνο εδώ στον διαδικτυακό ραδιοφωνικό σταθμό του NSTV. Είπαμε πολλά πράγματα για το φινάλε των Ευρωπαϊκών Πρωταθλημάτων, για τον τελικό του κυπέλλου Ελλάδος που έχουμε αύριο, για το Euro, μπήκαμε λίγο και σε ρυθμούς Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος. Θα είμαστε μαζί και πάλι την επόμενη Παρασκευή, λογικά με συνέντευξη, λογικά με κάποιον ξεχωριστό καλεσμένο. Να περνάτε καλά, να είστε καλά, χρόνια πολλά και πάλι στους εορτάζοντες και εμείς τα ξαναλέμε. Γεια σας.